Εδώ ο Κλέιτον έκανε τη σέντρα. Έδιωξαν προσωρινά οι αμυντικοί και με αυτό το θεαματικό τρόπο ο Σερτζάο από την κεφαλιά πάσα του Κέρκες έστειλε την μπάλα, δείτε εδώ, με πανέμορφο τρόπο λίγο κάτω από το παραθυράκι, κάνοντας το 1-0. Και η αντίδραση από τον Ντούσαν Ούχριν που είδε την ομάδα. Ένας πολύ καλός συνδυασμός στη σέντρα. Εδώ η κεφαλιά από τον Μπέλιτς, δεν έγινε σωστή εκτίμηση από την άμυνα και τον τερματοφύλακα της ΑΕΛ, με αποτέλεσμα ο Μπέλιτς να την στείλει στα δίχτυα και να ισοφαρίσει. Στο 37 1-1. Και πλέον βεβαίως το ενδιαφέρον σου του Ρούγκα στα δίχτυα. Από αυτή την προσπάθεια του Βάρκας παράλληλα με την εστία, ο Κλέιτον έκανε τη σωστή πάσα. Ο Ρούγκα ήρθε από πίσω και νίκησε τον Ουρεντινόσκι με αυτό το δυνατό σουτ στην ευθεία με το αριστερό πόδι. Στο 51 λοιπόν η ΑΕΛ, που όπως και στο πρώτο ημίχρονο με τα 20 λεπτά της μετριότητας έφερε γκολ του Σερτζάο, και τώρα σε ένα έκλεισε, σήκωσε και τα χέρια πανηγυρίζοντας προς την κερκίδα της ΑΕΛ. Ξανά εδώ το τέρμα, με πολύ δύναμη χτύπησε την μπάλα. Ο Καϊρίνος έπεσε αλλά δεν πρόλαβε, δεν φέρει την ευθύνη. Είχε τόση δύναμη το σουτ που έγινε που ήταν αδύνατο να βρεθεί τρόπος να τη σταματήσει. Ο διαιτητής ο Αναστασίου